Έλα ρε. Έλα ρε Σергέη μου. Καλά, έτοιμος εσύ? Έτοιμος λέω εσύ? Έτοιμος εγώ, όλα έτοιμα. 3 η ώρα σκάφος. Ναι, οκ. Πάμε πάρκινγκ, περνάμε, παίρνουμε και πάγο και φύγαμε. Ωραία, εντάξει ρε. Έλα, τα λέμε εκεί. Έχουμε μιλήσει και με τον άλλο, είναι έτοιμος, τα λέμε εκεί. Οκ, έγινε, έλα. Έλα, bye. Αυτό που σου λέω, έλα, δεν αμάξι να δεις. Δεν χωράει, είναι έτσι όλα, έλυσε τα πράγματα μέχρι πάνω έτσι. Και το κάθισμα εδώ είναι μπροστά γιατί έχω τα σίδερα για τον άξονα μέσα. Δεν μπορείς να το βάλεις στο σύνδεσμο, δηλαδή. Είναι έτσι μπροστά ρε μαλάκα, όλα σου λέω. Οπότε να μπω εγώ μέσα. Θα μπεις εσύ και Με το τίποτα σκάφος άλλο, μέσα. είσαι εντάξει, εσύ έχεις γεμίσει, ξέρω εγώ. Όχι. Γιατί έλεγα να φύγω εγώ να πάω στο... να βάλω και βάρη. Εντάξει.
Γιατί ρε Δήμο, γιατί? Πώς έγινε? Κοίτα από εκεί το έλαβος. Κολυμπούσες? Καρτέρι έκανα ρε. Είχα παντώσει και στο τελείωμα του καρτεριού, βασικά που πέρασαν κάτι μικρά, δεν τα βάρεσα. Και στο τελείωμα του καρτεριού κοιτάω αριστερά μου για να φύγω πάνω και είδα το ψάρι αριστερά μου εδώ. Το είδα, δηλαδή γύρισα και το είδα στα τσακάρτα έτσι. Το βίντεο που ήταν άρρωστο. Σταματημένο. Ε? Σταματημένο. Κεφαλωμένος, ακίνητο με κοίταγε έτσι. Εγώ στα μούτρα μου. Και το άσπρο κοίταγε εκεί στην κουκούλα. Εκεί είχε βίντεο, αλλά για το άσπρο. Ήτανε πεντάρι. Ήταν 4 Κρίμα ρε. Κρίμα. δεν μπορείς να κάνω τίποτα ρε μαλάκα. Και το χαμημένο δύο Άμα του έριχνες με το όπλο. Έσπασε κατευθείαν. έσφασε κατευθείαν με το που το έκανα να γυρίσει το όπλο. Μόνο αυτό είναι καλό για το σούρουπο. Ρε μαλάκα, αυτό που ήθελα να κάνω, σαν είναι αυτός. Τι έγινε? Α, εγώ τους περνάω από κάτω τις πετονιές, πάω έξω, τους περνάω. Ξέρεις που θέλω να πέσω. Εδώ ήρθε και έδειξε δίκτυ. Δεν έφτασε. Πού πέρασε το ψάρι, δε? Το μητάκι Το αυτό. μητάκι που κάνει εκεί μπροστά, ναι. Κάνει κάτι βραχάκια, κάνει ένα πλατωματάκι. Δηλαδή ένα πλάτωμα που πάει έτσι προς τα έξω, προς τα ρηχά. Στα 4 μέτρα ας πούμε βάθος, 3-4. Έλα, πάμε στο ποτάμι και... Ναι, θέλει. Ναι, ναι. Αυτό είναι σάκεδο, άμα ήταν ο δρόμος Αυτή είναι η Βενετία της Ελλάδας έκανα. Έλα, γεια. Εδώ μέσα. Ω, το φαγητό! Λαβρακοκυνηγή, Να μη σου τρόμαξα. Δεν το δες. Την παλίτσα. Αυτό έπαιρνα. Λαβρακοκυνηγή, πάρα πολλά λαβράκια εδώ μέσα. Δεξιά. Εγώ δεν έχω δει ποτέ δεξιά. Μην τι έχεις ψαρέψει εδώ μέσα. Κάνει πολλά λέει. Είναι η λιμνοθάλασσα του τολικού εδώ πέρα. Δεν έχω άφηση στο ψάξιμο. Έχει πολλά.
πάμε για ψάρεμα. Άλλοι βγάζουν βόλτα το σκύλο τους. Άλλοι τις γάτες τους. Εδώ έχουμε την παγκόσμια πρωτοτυπία. Να βγάζουμε βόλτα. Είναι κι άλλα κιλάδια, πρόσεχε πως θα πειράσεις. Εντάξει. Μας ενημερώνουν κιόλας. Βγάζει βόλτα την Αγελάδα. Ωραίος. Ορίστε. Καλημέρα. Τράβατε, βγάλτε τα χέρια, τράβατε λίγο πίσω. Μαλάκα, τραβάτε την πλάνα, εδώ, τράβα και μπροστά του, τα υπόλοιπα. Έχουμε όλο το κοπάδι εδώ. Τι βαράει έτσι? Ο Κώστας. Πρόσεχε κι άλλα γελάδια μπροστά. Πρόσεχε κι άλλα γυλάδια μπροστά. Για φέρε εδώ το... Θέλω να το περάσω. Κοίτα, ξέρουν το, πάνε δεξιά. Θα τους δώσουμε εδώ να φάνε. Ω, πρόσεχε. Και να τους έβγουνε σάλια, αυτά που τους έβγουνε σάλια. Να κέρδονται πάνω μας. Σαν τα άλλα. Τι να κολλήσω κάνα μπαλόνι, Αυτό με στραβώσουν για να παίξουν καμιά στο μπαλόνι. Έχουνε κέρατα γεράτα, όχι μαλακίες. Έλα, Δήμα, άμα τους δώσεις λίγο να κάτσουν αριστερά. Ω, σάλια μαλάκα. Κλείσε εδώ. Κοίτα σάλια. Λες και είναι απαράχνες. Βάλε ελαιοκαθαριστήρες. Έχουμε γελάδια, αμάξια. Μάλλον είναι διαφορετικό πράγμα. Σάλια που τρέχουν, κατουράνε κιόλας. Κατουράει ήταν. Από εκεί πήγαινε σου λέει. Όχι. Πες του, μίλα του ρε. Εντάξει. Ω, μην το μαζεύεις Γιώργο. Για μετά να το έχουμε έτοιμο. Στο έλος. Και μετά τέλος. Αναχώρηση από τον Αμαζόνιο. Μόνο κροκόδιλο δεν έχουμε δει να πούμε. Παίζει να έχει κανένα κροκόδιλο. Καλά, αλιγάτο. Να δούμε και βίδρες. Τι είναι, σε τσίμπησε. Βίδρα. Κάτι κάει. Εδώ απαγορεύεται να είμαστε γρήγοροι. Δεν γράφει τριμάλι. Θα μας πάρει ο μπροστά, λέει Γιώργο. Ξέρω εγώ, ανησυχώ. Α, γι' αυτό ήθελε τα πουστοκούλουρα. Όχι, μην πας. Στα αρχίδια του. Μας γράφεις στις αρχιδάρες. Αυτό το γερανό θέλεις. Αυτό το Άγιο Γεράσιμο. Εδώ είναι τα λαμπράκια τα δεκάρια. Το κάτω μας, Αλήθεια. Και εκεί εδώ στο κολφάκι. Δεν βλέπεις το Χριστός μου. Πού είναι εδώ από κάτω μας. Εδώ από κάτω. Καλά, από κάτω.
μέσα δεν μπαίνει το σκάφος, Παίρνα λίγο στα πουλιά, ρε. Όχι, όπα, κράτη! Σβήσε! Ελένα, γρήγορα! Σβήσε ρε μαλάκα! Φύγατε!
Είδα εδώ απ' έξω και κάτι δίκυλα. Είδες τίποτα εσύ? Τα γαμπέα δεν έρχονται. Έρχονται και σφάνε μακριά. Μπράβο ρε μαλάκα, ωραίο. Κοντά στα 3. 2,5. 2,5 εκεί. Ναι ρε πούστη. Ψηλό έχει εδώ τώρα, ναι. δείξεις? Mm-hmm.
τεράστιων διαστάσεων. Θέλεις φακτοράκι, δείχτω. Batman. Πιο κοντά είναι. Πάρε κοντινό.